Να το γαζώσει όμως. Να τον καζώσει το εξή χαρακτήρα. Ένα σουβλάκι άλλο εσύ. Να το κατεβάζει. Τώρα αυτά μου άδικε που ζείτε θα τα Για να το κρυώσαμε την ιστορία. Για το κρυώσαμε. Καλά να πείτε. Αυτή ήταν η ιστορία. Θα γίνει στο Facebook το βράδυ πάλι της πουτάνας. Θα ξέρετε ποιος θα είναι όμως. Δεν του ήταν